Εδώ τα κάρβουνα δικά σας είναι. Τα κάρβουνα. Τα πυρητάκια βέβαια. Να μην βάζει ξύλα. Ναι, και εγώ τα πλήρωσα να πάει να τα πάρει ο Κώστας και τα βλέπω τώρα εδώ και λέω έχει πώς τα πάω σήμερα από εδώ. Γι' αυτό σε ρώτησε. Τίποτα. Εντάξει, πήγαμε να ψωνίσουμε. 48 και πέρα. 3 χρέος. 50 ΠΑΕ. Πήρε και κάρβουνα. Βάλει το χέρι μου μέσα. Ήθελα να δω πόση πύρα έχει ο φούρνος. Κάτσε όπως είσαι, Τάκη. Κάνε δουλειά, κάνε δουλειά εσύ. Αλίπη. Ωραία πλάν. Πόσο το φαγητό και πόσο είναι. Θα το βάλω πώς θα ήταν. Και πώς θα βγει αύριο δεν θα είναι. Αυτό τώρα θα το δω πρώτα. Εσύ τι θα πεις. Εγώ θα βάλω στο Facebook πώς θα είναι καλά από το βράδυ. Καλά είπες, έκανες όλη την προεργασία και τον βράδυ. Αύριο το μεσημέρι που μόλις φάτε, μετά. Βιντεάκι πρέπει να τραβάς, όχι φωτογραφίες. Ρε φίλο, δεν χτενίστηκα κιόλας. Τώρα με απογοήτευσες. Πάρε μόνο χαμηλά το τραπέζι. Κοίταξε να είναι παραδοσιακά. Το φτάσαμε μέχρι Αμερική και εσύ τώρα. Τι καλά. Τώρα με το ίντερνετ τους συζητάω. Όχι, τώρα έχει τραγούδια παλιά. Ναι, Τι με βάζεις. όχι δεν βάζω άλλο. Πολύ έβαλες, μπορώ να σου πω. Όχι, έχω μέτρο. Ξέρει και να το όταν αρχίζει να τρέχει από δίπλα. Σταματούμε. Ρε Γιώργο, επιτρέπεται η Σαρακατσιάνος και η Κολόπουλου. Τώρα θα πότε να περάσει το αύριο. Πού να έρθει να κάτσει να κάνει αυτό σκιστά μετά. Όχι, να κάνει πρόβατα. Κτηνοτρόφος, Δεν έχει ρόλο, δεν να ρίξουμε στη γιόλα. Το ρίξαμε όλο. Να, έχουν τα χέρια πίσω. Τα παλιά τα χούρανε οι γιαγιάδες που δεν είχαν αλουμινόχαρτο. Τι βάζανε? Κεραμίδες βάζανε. Φύλλα σικιάς. Φύλλα σικιάς. Α, ναι, η σικιά έβγαλε τα φύλλα, ναι. Εκείνα ήταν βαριά. Από κάτω να κάτω τέτοια καλά. Εγώ θεία λες να θέλω κι άλλο νεράκι. Ανέβα πάνε και πάρει από το θερμοσύφωνο. Και κρύο. Και το μετράτε το νερό. Όχι τα είναι κομμάτι. Τι, θα πάμε ένα μπρίκι κρύο μέσα στο σώμα. Βάλει και στο μικρό λίγο να ρίξω κι εγώ. Λίγο ακόμα θέλω γιατί θα μου γίνει... Αν έχω σκυλό στο Γιώργο λίγο να Ναι, θα παίρνεις. Τι πατάω εγώ κάτω, πατάω. ένα χαρτάκι. Και με πάει στραβά γιατί το τραβάω από εδώ πάει κάτω. Ναι, για να μην ξεραθεί το κρέα. Έκοψα και ένα κομμάτι και έφυγε απ' έξω. Λέω θα το κουσκώσει και τα παιδιά απ' έξω. Τι θα καεί. Αυτό είναι Εγώ μια φορά βγήκε το πόδι έτσι. οι βλάγοι δεν τρώνε. Ναι. Εγώ κάθε φορά που έπαιζα από το Ήθελε κάτι από πάνω. Ή ήθελε να βάλει το αλουμινό με το διπλό. προλαβαίνουμε και τι, όλα τι θέλουμε κάτι. Εγώ δεν κανάλι. Τι λέει, Τάκη, έτοιμος? Τώρα είναι ώρα για φούρνισμα, να γράψεις εσύ τώρα. Ναι, ναι. Τα λες εσύ, εγώ δεν ξέρω. Εγώ δηλαδή τώρα ακούγουμε ό,τι λέω τώρα. Καλά θα περάσει. Μέχρι εσείς ή και του Γιώργου που κάνετε. Είναι καμένος έτσι δυνατά δηλαδή ο φούρνος και να χάσει λίγη θερμοκρασία δεν έχουμε περιθώριο. Πώς το λέω. Τώρα μας φραγιστεί από μπροστά, δεν θα έχει καθόλου οξυγόνο μέσα. Σβήνουν τα πάντα και μένει η θερμότητα των τυχωμάτων. Έτσι, αρκεί να τα καταφέρουμε να το στεγανοποιήσουμε. Και μέχρι τώρα το καταφέρουμε. Εδώ και 50 χρόνια πόσα είναι. Πολλά χρόνια, αλλά δεν πάβει. Πάλι Έχουμε το άγχος. Πώς έγινε, τι έγινε, ψήθηκαν, δεν ψήθηκαν. Παρόλο που τόσα χρόνια καμιά φορά δεν είχαμε ένα κρούσμα. Ξυπνάς τη νύχτα καμιά φορά να μην σας τα κλέψουνε. Πλάκα έγινε. Ξεχαρτείς το πρωί να μην βρεις το φουρνό. Εγώ δεν κάνω.
Δεν το χρειάζεται, αλλά ήταν Άντε ρε, ακόμα τώρα, τι κρύωσε, τι έγινε, τι κάνεις, έτοιμοι τι είμαστε. κάνεις, τι θα σου μοιράσει τώρα. Τα λεμινόχαρτα. Έλα, τώρα πώς. Τι να βάλω κι άλλο. Εγώ βάζω 3. Το φοβάμαι. Α, έβαλε 3. Α, εντάξει. Νόμιζα ότι έβαλε 2. Ένα εγώ. Ποιο θέλεις τώρα? Και εγώ σάλισας είναι αυτό, αλλά το δικό σου δεν είναι. Αν βγάλετε τα μπουκάλια. Γιώργο, δεν έβαλες για τη μέση. Δηλαδή η συμβολή σας στο ψήσιμο του φαγητού αυτό είναι όλο, Πάρτε το ταψί από εδώ, το πάτε εκεί. Άμα σας περιλάβω. Πάμε για... Εγώ το πέταξα το πρώτο. Τάκη, αυτά τα τέτοια πρώτα τα μεγάλα πίσω ή τα μικρά. Τάκη, πάρε το δικό μας εσύ, γιατί ο δικό μας δεν θα το βάλει. Ό,τι ατύχημα, γλίστρισε. Όχι, το δικό μου, μήπως μη πίσω. Να μην με μηνιάψει το μπροστά. Γιώργο, κάνα γάντι να έχεις. Κάνα γάντι τέτοιο. Η γάντια που δεν καίγονται, αλλά Γιατί δεν φοράς? του ρελοδότου. Όχι. Στους γκόλφους. Άλλη στέλνα. Γιώργο, σφίξτε εδώ. Κόμμα κοινό είναι μικρό. Όχι, δεν είμαι στη σφιχτά σου.